Ποιος είναι? Δεν ρώτησα πώς είσαι, αλλά ποιος είσαι? Όλιβερ! Ρε θηρίο, με γνώρισες? Εσύ. Βλέπεις εμείς, ριζώσαμε εδώ. Δεν είμαστε σαν κάτι άλλους κοσμογυρισμένοι. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι φέτερο της ημέρας. Ορίστε. Όλοι οι παλιοί γνωστοί εμφανίστηκαν σαν λογαριασμοί που πίστευες ότι δεν θα χρειαστεί να τους πληρώσεις ποτέ. Έλα, μόνος μου. Όχι μόνο, εμείς ενοχλώ. Ένα σκέφτηκα μήπως ήθελες λίγο. Ναι, ξέρω. Έχεις και εσύ ένα σωρό στο κεφάλι σου. Πήρα το θάρρος. Καλά έκανες, θα του άρεσε. Θα του άρεσε σίγουρα. Ήταν κρεμασμένο στην πόρτα σας. Πού? Κι εγώ νόμιζα ότι είναι από αυτά που στολίζουν τις εκκλησίες. Εγώ δεν τους είπα. Του πατέρα του δεν άρεσαν αυτά, τα κορόιδευε. Να σου πω την αλήθεια. Αλλά, καλός άνθρωπος οντά. Μάλαμα. Είχε έρθει στην κηδεία της μάνας μου. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Εσένα, σε συμπαθώ και στην τιμούσα. Εγώ συμπαθούσα και εκτιμούσα τον Ζαγό. Σκαρτά στον τάφο πάντα εκτιμούσα τον πλαμένο. Κάτι στραβή. Άμα βλέπεις καθαρά τις μονοκορφές απέναντι, περίμενε βρόχη, βγαίνε οι άγγελοι για κατούρι. Παράτα με, είπα. Γιατί σου μιλάω λογοτεχνικά και εσύ μου λες παράτα με. Σου το έχει πει κανένας άλλος αυτό? Όχι, να μου το έχεις πέσει χιλιάδες φορές. Από παιδί έχω την ίδια εικόνα. Κάθε φορά που έβρεχε φανταζόμουν ένα τσούρνο χοντουλά, ξεβράκω τα παιδάκια κάθε μέρα πάνω από ένα σύλλογο να κατουράνε. Άντε δίνετε, δουλεύω, ξεκαθαρίζω. Μια ζωή ίδιος. Μια ζωή τυμπουρός και μόνο και έγνοια ευλογή. Χαμηλό παραμετρικό, με μεγάλη πιθανότητα ευλογής ή και καταιγίδα στα παιδινά. Αυτό άκουγε, δεν καταλάβαινε τίποτα από όλα αυτά. Και πίστευε ότι Ο Θεός τα στέλνει. Ναι, ο Θεός. Που βάζει τους αγγέλους να μας κατουράνε. Άδεια η κουμπά του. Σε ματάει, ρε διάλο, σε ματάει. Οπαλά. Θα πάρει λίγο χρώμα το μαγουλάκι. Ευχαριστώ. Αλλά μόλις ξεκαθάρισε αυτό το σκουπιδιαριό, ρωτά την εξώπορτα και bye. Πανηψιό σωμάτι πήρε τηλεόραση και το ραδιόφωνο τώρα στη μορή και στον τόπο. Η γειτόνισά σου, κυρία Διού, κάτι περίμενε για αυτή, αλλά εγώ την ξεφορτώθηκα. Με κάνα δυο μαλακίες του τύπου σας είμαι υπόχρεος γιατί κάνατε για την παπά. Κατέβεις ή θα ανέβω εγώ. Πες και εσύ καμιά κουβέντα. Πάλι κλειστή στο μπάνιο με εκείνα τα βιβλία. Του σατανά πράγμα. Κουράζει! Δεν ακούει μωρέ τη μάνα σου που σου φωνάζει. Τα θέματα. Θα σου μιλάνε να πανταχθεί να πανανεύω να πάρω κακομίρι μου γιατί είναι Πού είναι στο καπρόστιμο. Όπου να δέχεται ο κύριο Τραμπ. Σου είπα φτάνει. Διάβασε την εφημερίδα σου. Μόνο να ξέρεις, να κυκλοφορείς από εδώ και από εκεί και να παίρνεις τον καουμπό. Ολόκληρο μάτρα. Πάντα καθυστερημένος έρχεσαι. 5 χρόνια είχα να παίξω τον καουμπό. Ξέρω, από τότε που ξέρω και μένα. Χριστέ μου, όχι το σκατό, το βλαμμένο. Είναι βλαμμένο ήσουν. Ενώ εσύ τώρα είσαι σοφός. Σοφός όχι, αλλά και μαλάκας. Λοιπόν, να δεις που ο Τραμπ θα καταφέρει να σε βολέψει κάπου. Και να μην σε βολέψει κασίνα μας. Και το κεραμίδι μας το έχουμε. Και το πιάτο μας γεμάτο το έχουμε. Και την υγεία μας την έχουμε, το βασικότερο. Και σε κανένα κερατά δεν χρωστάμε. Γιατί, μια χαρά είναι. Σου μήχρανε και σου το άνοιξα με κάτι κομμάτια που είναι φυλαγμένα. Πολύ φτωχή θα το λαχταράγα. Ένα τους φτωχούς να κάνεις και νοημοσύνη. Αχάριστο πλάσμα. Ελάχτηκες ρε μάνα. Κοίτατε την πλάτη. Πού την άλλη κοίτατε. Γιατί, τι, μια χαρά είναι. Ποιος θα τη δει την πλάτη, αφού έχεις το σακάκι από πάνω. Εγώ δεν το φοράω αυτό το πράγμα. Ποτέ σου. Φόρεσέ το αμέσως τώρα. Είπα όχι. Πες του. Δεν σου λέει η μάνα του και μην της κάνεις την ψηφή. Μια στιγμή ησυχία δεν μπορούμε να έχουμε σε αυτό το σπίτι. Και θα μας έρθει και ο Τραμπ. Όλα ανάποδα απόψε το Χριστό μου. Αυτός είναι ο νεαρός.
Τι κάνεις, με μου? Δώστε το χέρι σου, παιδί μου. Βιβλιοθάμος βλέπω, σαν και εμένα. Κάτσε και εκεί να κατσάω. Καθίστε, παιδικό, καθίστε. Μην το πες αφεντικό. Καθίστε και θα σας φέρω τσάι. Όχι, άσε, δεν θέλω. Βάλε, θέλει. Θέλετε, θα το πει. Μα, δεν είσαι κουτί. Στις μέρες μας κεράσματα. Με το δελτίο το παίρνετε και στο τσάι σας. Περισσεύει για τους ξένους. Πιείτε το. Καλό θα σας φέρω. Ναι, παιδικό, δεν θα σας συμπληριάσει το δικό μας ο πρόεδρος. Έχουμε και άλλα θέματα. Θα την πάθουν οι Αγγλές για να μάθουν. Τι λες, όταν πέρανε στην πόλη μας και σκοτώνανε αθώους στα κρεβάτια τους, να μην πληρώσουν κάποτε κακοί. Μπορεί θα έρθει μια μέρα που θα αναγκαστούν να φωνάξουν «Χάιλ Χίτλερ!» Τους πέταξε στη θάλασσα το 40, θα τους ξαναπετάξει και τώρα να σκάσουμε όλους. Και μαζί αυτό το καθίδερμο, τον Τζόρτζ, που η μούνη του είναι σαν κόλλος με φούρα. Παναγιά μου, θα πρέπει να πω, ναι, είμαι εκατομμυρίουχος, ναι, δουλειά. Η καρδιά μου παρασπάσει. Κύριε Τραμ, αν ποτέ χρειαστείτε κάτι και είναι ανάγκη, και εγώ την ανάγκη Μην χρειάζεται. πλατιάζεις, νεαρέ, μην πλατιάζεις. Μόνιμη δουλειά. Ουάου. Την παρθενιά μου δεν μ' άφησα να χάσω την ησυχία μου. Τι να χάσει. Άσε, μια έκφραση που λέγαμε όταν ήμουν μικρός. Αντί να τρέχει όλο τσακρίνια, όλοι νέοι ήταν και στα εθέρια πέταν. Τι θέλουν όλοι και τις λένε γλυκιά, Λίλι Μάρλε. Τι ρε να πες τόσο χαμηλά. Έπεσα. Αλλά δεν ξέρω πώς να της την πέσω. Όχι, ρε, σου λέω θα μας κάνει ρεζίλ. Έτσι την πάτησε και εκείνος ο τύπος στο σινέμα που πήγε να της βάλει χέρι. Πότε? Σε εκείνο το έργο με την Betty Davis. Ο τύπος πήγε και κάτσε δίπλα της. Και μόλις σβήσανε τα φώτα, πίσω έπιασε το γόνατο. Εκείνη τίποτα, διάφορο. Και μόλις ο τύπος πήγε να την κουφτώσει λίγο καλύτερα, εκείνη πετάγει το όρθια, τον έπιανε από το σακάκι και τον έπιε σέρνοντας στον υπεύθυνο του σινεμά. Όχι, ρε. Ναι, ρε, σου λέω ρομπά, τον έκανε. Α, εκεί πίσω. Ναι, Καλά, να πηγαίνει. ναι. Εσύ και το καινούριο σου κοστούμι, χάλια θα το κάνεις. Ναι, το καινούριο που στήριξαν και δρόμο, αλλά με φύγει, άντε. Θα το σου θυμίζω ότι μαζί πήγαμε πρώτα. Πάντως όσοι την έχουν πάρει, έχουν πει ότι είναι λίγο όμορφα. Ψιλιοτσίχαν και έτσι. Φύγε, έλα. Άμα με δεις στην πόλη μη μου μιλήσεις, δεν θα απαντήσω. Θες βοήθεια. Όταν καταλαβαίνεις φοβάσαι, γίνονται επιθετικές. Μόνος το είπες, δουλειά της είναι. Μόνος επιτέλους. Τώρα δεν συστά. Καλησπέρα. Αυτό μας το έπρεπε. Κάτσε. Πήρες άδεια να κάτσεις. Δημοκρατία έχουμε. Τι δουλειά έχεις εδώ. Υπότι έχω. Έπρεπε να πας με το φίλο σου. Γιατί έπρεπε. Γιατί δεν έπρεπε. Γιατί έτσι μου ήρθε. Δεν έχεις δουλειά εδώ. Δεν είπα ότι έχω. Καλά. Και σε λένε. Μπρους. Ναι, είστε Μπρούς. Ωραίο όνομα. Εκείνος, Όλιβερ. Και αυτό ωραίο όνομα. Εκείνος μένει στην πόλη. Εσύ. Εγώ πάω κολέγιο. Αμπά. Βέβαια, αγγλική φιλολογία. Τραβάς ζόρι, Όρμα. Θα πάω πόρτα. Όρμα, ρε. Αυτός ο Ροκχάτσον έχει κάτι μακριά χέρια. Αχ, σαπίθηκος είναι. Για να δω, χερδούπλες, πω. Χιμπατζής. Ναι, και εσύ είσαι κανένας, το ξέρεις. Ναι, μπορεί. Όμως αυτό δεν ξεπηδώνει. Ποιο? Το πόδι μου. Σιγά, να τους εξώπρος να βλέπεις. Όσο και να μείνεις εδώ δεν θα βγάλεις τίποτα. Ας μην βγάλω. Πάμε πια την Μαρίτσα. Αν μας δεν κάνει να μάθει θα παρεξηγήσει. Λοιπόν, κόψτο, αλλιώς εγώ φεύγω. Πάω εκεί πίσω στη Μάντρα. Στη Μάντρα. Πίσω. Δεν θα περάσει ο γέρος. Ποιος? Δεν θα κάνεις τίποτα. Η άνεση και πληθυκότητα μου. Ο Χριστός και η Παναγία και οι πάντες. Μην το μιλάς. Χάλασε ο κόσμος, χάλασε. Άσε να μην το παντάς. Είχα πάει να παίξω χαρτιά, αλλά λες και είχε πάνω δύο τραπέζια μόνο και με διώξανε. Και μου είπα, έδωσα να πάω με το τραμ, δεν ξέρω να δίνω για πίσω, θα πάω με τα πουλία. Δεν ξέρω τι να πω. Χέστονε. Θα πει, θα έρθει και θα φύγει. Αν το χέρι μου ήταν ελεύθερο, θα κόβω τις φλέβες μου. Οι νέοι σήμερα ορμάνε όλα. Να προσέχεις, κορίτσι μου. Καλά, τι να προσέχω. Αυτός δεν ξέρει τι του γίνεται. Σε αυτά που θέλει, ξέρει και παραξένει. Αν ήταν εδώ η μάνα